Πάσα εδώ. Εντάξει, να συναντήσουμε εδώ. Πίσω να μαρκάρουμε. Πασχάλη. Πάμε Αναστάση. Αναστάση σταμάτα. Έλα Μάριε. Πάμε Γιώργος, πάμε. Πάμε Χάρη. Έξω με κέντρο. Πιο γρήγορα. Μπράβο Χάρη. Μισή ώρα μέχρι να κάνουμε τα μάτια, να δώσουμε την πάσα. Πολύ ωραία τα πόδια, πιο γρήγορα. Να ο Παύλος τώρα. Στέργιο. Πάμε στην μπάλα. Πάμε Κώστα. Κύριε. Πάλι. Δώσε και φύγε μπροστά Γιώτη. Ξανά Πασχάλη, δυνατά. Και τέρμα. Πιάσε. Πάμε Μίλτο. Ανατάσσει, Χάρη μπροστά, γρήγορα. Χάρη επίθεση. Βασίλη, πού είσαι, Πάλι Αναστάση. Του Στέργιος. Μπράβο. Κάνε Παύλο. Να γυρίσουμε γρήγορα. Γιώτη, έτοιμος να φύγεις. Ανέβα, Γιώτη, ανέβα σε κοινό το χώρο. Αγγέλη πιο πίσω. Ο Γιώτης έφυγε. Άσονα από πίσω. Κάνε Πασχάλη. Αγγέλη Μπράβο, πιο Γιώτη. πίσω. Μπράβο Βασίλη, δεν πειράζει Γιώτη. Γιώτη δεν πειράζει, το άλλο θα μπει, να βάλουμε καλά το πλαστοδάκι, πάμε. Πάμε στην μπάλα, Αναστάση, Χάρη. Πού είσαι Χάρη, Αυτά έλα. τώρα να δώσω μια πάσα, γρήγορα. Πάλι Παναγιώτη, Νίκο. Να διώξω τώρα Παύλο εκεί, δεν πάω προς το τέρμα μου. Πάμε. Έλα, δοκάρι, άλλη μαρκάρι. Στέργιο, παίζεις κέντρο, τι κάνεις Στέργιο. Γύρω να μαρκάρει. Πήγαινε Παύλο. Άιντε ανεβείτε τώρα Γιώτη. Αγγέλη, έλα, Κώστα, έλα. Παίξε Κώστα, παίξε και βγες έξω τώρα. Πασχάλη, θα πας να μαρκάρεις. Έτσι, μπράβο, εκεί, διώξε. Μπράβο Πασχάλη. Κώστα! Δώσε. Κώστα! Ανέβα. Ωραία είναι το λέω. Καλά πήγες να το κάνεις Γιώτη, εντάξει. Να πας πιο καλά. Μάριος θα το κάνει. Καθίστε εσείς κάτω. Τι σας κρύβω εγώ. Θα φύγει παραδείγμα. Είναι δυνατό. Πάμε, κράτα πάμε. Έλα στα Πασχάλη. Διώξω μπροστά. Πες μέσα αέριον, Παναγιώτη. Πάμε. Πες δυνατά μέσα. Στέργιο. Πάμε. Πάλι. Πάσα τώρα στον Άγγελο. Τρέχα Άγγελε. Μάριε. Να σημαδέψω πάσα. Πασχάλη. Πάμε Παναγιώτη. Παναγιώτη. Πάμε Παυλό. Πάλι. Διώξω. Μπράβο Βασίλη. Ανεβούμε τώρα. Δυνατά ρε Στέργιο. Μπράβο Χάρη. Μπράβο. Πάμε Αναστάση. Μπράβο. Εσύ Βασίλη. Μπράβο. Ωραία, να το κάνει ο Έλιος. Στέργιο. Βάζει πιο πιο δυνατά το σώμα εκεί. Σε παίρνει την μπάλα εύκολα. Το δεύτερο εσείς. Έλα Πασχάλη να μαρκάρεις πέφτει. Πάμε Πάσα Έλιος. στον Άγγελο. Επιστρέφουμε. Για την άλλη ο Γιώτης. Κάνει την πάσα Άγγελε. Μπράβο, πάλι. Μπράβο Βασίλη. Μπράβο, πάλι. Πέντε πάμε. Μπράβο. Πάλι. Μπράβο Μάριο. Μπάλα βλέπουμε τώρα, πάμε. Αναστάσια, Χάρη μέσα. Να μην περάσει Πασχάλη. Πάμε Παναγιώτη. Έλα μην να πιάσεις. Παναγιώτη. Πάλι δεν την πιάνεις μέσα στην περιοχή. Έλιος. Πάμε Χάρη, πάμε. Πρόσεχε. Μπράβο. Χέρια Πασχάλης, χέρια Πασχάλης. Πασχάλης, πάμε. Πάμε στην μπάλα. Να και ο Γιώτης Πασχάλη. Ανέβα Γιώτη, ανέβα Γιώτη. Μπράβο Τι θα γίνει, θα κάνουμε, Πάλι, καλό πάμε. δείτε. Πιάσε με. Μπράβο, μας θα κάνουμε τη Μαριγιώτη. Δυνατά Μίλτο. Μπράβο Μίλτο, ωραίο. Χάρη στην μπάλα. Δυνατά. Πάμε στην μπάλα.
Έλα ρε Γιώργη, να σουτάρουμε. Κάνε το σουτ. Από εκεί μέχρι εκεί. Πάμε στην μπάλα. Πάμε, Μάριε, πάμε. Ανοίξου Παυλό. Παναγιώτη γρήγορα, θες. Δυνατά. Δυνατά. Μπράβο, ωραίο, ωραίο. Έλα Στέργιο. Παίξε. Παίξε Στέργιο. Ωραία, πάλι πάσα. Άγγελε. Μπράβο, πάμε Παναγιώτη. Παυλό. Καλό, ωραίο, ωραίο. Μπράβο. Out την μπάλα, out την μπάλα, out. Πάμε ημίχρονο, ελάτε, ελάτε. Έλα πάμε δεύτερο ημίχρονο. Μπράβο Μάριε. Χάρη θα παίξεις επίδεση. Φέρ' το σκοπί και πήγαινε επίδεση. Όλο άμυνα πάει. Πήγαινε στην επίδεση. Πάνε Μάριε. Μπράβο Κωνσταντίνε. Μάριε να πηγαίνεις πιο γρήγορα. Γυρνάω Στέφανε. Μάριε, Κωνσταντίνε αριθμιάζεσαι. Σπάς την μπάλα πλάγια. Μπράβο Έριο, πάσα. Μάρκαρε Ωραία. Γιώργο, μάρκαρε Γιώργο. Την πήγες και οδήγημα, ανέβα. Μπράβο Έριο. Σήκω, σήκω. Πάμε πίσω. Πάμε εκεί Κώστα. Γιώτης. Όπου να είναι ρε Στέφανε, θα Μπράβο συμβεί. Κωνσταντίνε, Κωνσταντίνε ήρεμα να στάρουμε σωστά. Μπράβο Άγγελε. Χαρή, Χαρή. Προς τα πού πήγες να στάρει. Πάμε Μάριε, πάσα. Πάλι. Και μείνε Μάριε. Πάμε Μάριε. Πάμε Άγγελε. Ωραία. Τι Πάμε έγινε, Κώστα, παιδιά? κράτα μπάλα. Κύριε Και πάσα. Παυλό, Παύλο Και πρέπει να πάσα. γυρνάς. Πάμε πάλι στην μπάλα. Πάλι Χάρη. Πάμε Έριον. Ωραία. Πάμε Μάριε. Μπράβο πάλι. Μπράβο πάλι. Πάμε Έριον. Γιώργο. Μη σας ξανακούσω. Έριον. Τριτοκοσμικές συνθήκες για τον τύπο ρε. Εδώ πέρα. Στέφανε καλά Μπροστά, τον μπροστά, παίχτης μπροστά. εκεί. Μπες, ανέβα, ανέβα. Μόνος σου, Πάνε, μόνος σου, Γιώργο. τρίπλα, εκεί κάτω. Άντε, Μπράβο δεν σε Γιώργο. φέρνει το οδήγημα. Πάμε Κώστα. Παίξει κέντρο τώρα, έτσι. Μπράβο πάλι. Να στην πήρε την μπάλα, γύρω να Μπράβο μαρκάρει. Κώστα. Δεν μου βγαίνει πάλι. Έριον. Έριον. Από εκεί που χτύπησες, όχι μπροστά του. Μέσα είπα. Κύριε, εγώ θα κάνω. Πάμε γρήγορα. Μάριε πού πας. Έλα, παίρνα. Γρήγορα. Ρε Παύλο, θα έρθει να ζητήσεις. Γιώργος, πάμε, Γιώργος. Πάμε στην μπάλα. Πάμε. Πάμε. Μέσα τώρα, Μάριε. Καλή. Μπράβο Χάρη. Διότι αυτό δεν είναι σταμάτημα. Κοίτα Παύλο. Και άλλαξε το Παύλο. Πάμε στην μπάλα. Μπράβο, δεν Μπράβο, πειράζει. Κώστα. Πάρε Κάτω. Κώστα. Άντε Εσύ, Κώστα Άγγελε. να πάρουμε Γιώργο. μπάλα. Τον Άγγελε, κάτω. Μπράβο ρε Κωνσταντίνε. Δεν πειράζει Χάρη, δεν πειράζει Γιώργο. Να κάνουμε σέντρα. Όχι να πάτε στη Άσε θέση τον σας. Γιώργο. Πλάγια. Ο Μάριος Εντάξει. και το Χάρη σέντρα. Πάμε Κώστα. Πάλι Κώστα. Κώστας. Πάλι. Μία Πάμε. μπροστά, Γιώργο. Το Γιώργο δεν του πάει να γίνει. Μπράβο, Παύλο. Κόρνερ ο Έλιος. Γιώργο, να περάσει η μπάλα. Γιώργο, και να διώξω μπροστά. Μπροστά, μην πας μέσα στην περιοχή πάλι. Έφυγε ο Άγγελος. Μπράβο, παίρνε Άγγελε. Μπράβο ρε Γιώργο. Καλά είσαι. Εντάξει, πάμε, Δεν πάμε. καταλαβαίνει, πόντιος είναι. Μπράβο. Πάμε Χάρη. Πήρε μπροστά αυτός. Πολύ ωραία. Μπράβο, Βασίλη. Όπα λίγο. Χάρη Μάριος εδώ και Έριον. Χάρης Μάριος και Έριον εδώ. Μάριο πάρε γάτια. Περίμενε. Εντάξει, πάμε. Μπες μπροστά Βαγγέλη. Έλα, Μπες μπροστά δίπλα. εκεί με τον Αναστάση. Αναστάση πάνε μπροστά. Πάμε στην μπάλα. Πολύ ωραίο. Πάμε πάλι. Πάλι Κώστα. Πάρε μπάλα.
Μαρκάρετε. Πάμε Παναγιώτη. Κάνε Μάριε, κάνε. Αναστάση εκεί κοντά, Βαγγέλη και εσύ. Και γρήγορα να βοηθείς, γύρνα πίσω. Μπροστά να φύγει τώρα Στέφανε. Να ο Άγγελος. Κώστα πιο πίσω. Πάμε στην μπάλα. Δώσ' την Παύλο, δώσε. Μπράβο. Σήκω Γιώτη, δεν πειράζει. Μπράβο Μάριε. Ένα Βαγγέλη γρήγορα στην μπάλα. Νέβα. Γυρίζουμε. Μπράβο ρε Γιώργο. Γρήγορα πίσω Μάρια, εκεί Γιώργο παίκτες. Μπράβο Γιώργο. Πάλι. Κοίτα ρε. Καλό ήταν, εντάξει. Ο Μάριος θα το κάνει. Γύρνα. Σήκω Βασίλη. Αναστάση επίθεση παίζουμε. Πάλι. Γιώτη. Παναγιώτη που πάτε και Κώστα. Παναγιώτη και Κώστα που πάτε. Επίθεση. Μπράβο Γιώτη. Μπήκατε τόσο. Κώστα. Στο κέντρο είπαμε. Μπράβο Παύλα. Παύλο. Πάμε να κάνουμε σέντρο Βαγγέλης με τον Αναστάση. Εκεί πίσω. Εσύ και ο Κώστας εκεί πίσω. Κώστα εκεί πίσω. Πάμε. Πάσες Βαγγέλη, πάσες, όχι διώξιμο. Πάσα συμπαίκτη. Πήγαινε γρήγορα στην μπάλα ρε Γιώτη, μη φοβάσαι. Πάμε Αναστάση, Τέρμα. πάμε. Γιώτη, παίρνεις την μπάλα και φοβάσαι τη διώχνεις στον αντίπαλο κατευθείαν. Πάμε Άγγελε, πέρασε την μπάλα. Πάμε Άγγελε. Πάμε Μαριέ. Μπράβο, κατέβασε μπάλα. Κώστα μπες Βασίλη, μέσα. την πήραμε Βασίλη. Κώστα μπες. Έλα. Μπράβο, πάμε Βαγγέλη. Μπράβο ρε Βαγγέλη. Μπράβο Βαγγέλη, μπράβο Παναγιώτη. Πάμε Αναστάση. Πάμε, δεν πειράζει. Βασίλη, καθόλου καλή άμυνα. Πολύ ωραίο, Μάριε, μπράβο. πού είσαι? Πάμε. Βαγγέλης και Αναστάσης πάνε. Ανέβα. Πάμε Παναγιώτη. Απέναντι. Ωραία, ο Γιώργος ο Μάρος. Γύρνα. Μάρια να μείνεις εκεί. Παναγιώτη ανέβα. Μπράβο, πάλι Γιώργο. Μία τώρα. Έτσι, μπράβο. Τώρα δεν προλάβω. Πάμε Βαγγέλη. Πάμε, κατέβασε μπάλα. Αναστάση, έλα γρήγορα στην μπάλα. Γύρνα και ανέβα. Μπράβο, πάμε Κώστα. Ανέβα Γιώτη. Πάλι Κώστα. Και πάσα από εδώ. Πάμε Γιώργο, πάσα από εδώ. Γιώργο, μην πέφτεις κάτω. Γιώργο. Αναστάση, τι θες παίρνει. Γιατί δεν είσαι πρώτη στη θέση. Κώστα. Ο Μάριος, Κώστα, έλα εδώ. Παναγιώτη και εσύ. Εδώ. Παναγιώτη. Πάμε στην μπάλα. Πάμε. Έλα Μάριε, Γιώργο. Μπράβο, Κώστα. Κάνε. Έτοιμος να πεις Γιώργο. Αναστάση. Βασίλης, πάμε. Παίκτες. Πάνε στην μπάλα Κώστα. Κώστα στην μπάλα. Βγάλε. Πάμε Αναστάση. Πάμε. Έλα ακόμα, Παναγιώτη, έλα. Μπράβο. Μάριο. Εντάξει. Τέρμα μπάλα. Πάμε πάλι θέσεις. Παναγιώτη γύρνα, Κώστα γύρνα. Τρίπλα πάει να κάνει. Μπράβο, πάμε. Πάνε. Έλα Μάριε. Μάριε, κάντο. Κωνσταντίνε, έλα. Έλα εδώ ρε Μάριε. Μάριε, πίσω στην πλάτη του Παναγιώτη. Σε μαρκάρι. Δίσου και φεύγει. Θες να κάνεις τρίπλα στην άλλη. Πάμε. Βαγγέλη, να τη σταματήσεις, μην φοβάσαι, μην γύρνας πλάτη. Άσε παρά. Παναγιώτη, έλα πίσω. Μάριε, έτοιμη. Στέφανε.